Ξεκινώντας από το λιμάνι της Ρόδου με το καράβι της γραμμής, αρχίζει το ταξίδι μας για να ανακαλύψουμε το Καστελόριζο. Μόλις 1,25 ναυτικά μίλια από τις νοτιοδυτικές τουρκικές ακτές και 72 ναυτικά μίλια ανατολικά της Ρόδου βρίσκεται η νήσος Καστελόριζο ή Μεγίστη. Το ανατολικότερο άκρο της Ελλάδας έχει έκταση 8,9 τετραγωνικά χιλιόμετρα και μήκος ακτών 19,5 χιλιόμετρα. Πληθυσμό 430 άτομα που συγκροτούν το Δήμο Μεγίστης. Από τον Πειραιά απέχει 328 ναυτικά μίλια και 150 ναυτικά μίλια από την Κύπρο. Είναι η μεγαλύτερη νήσος μικρού αρχιπελάγους που συμπεριλαμβάνει τα βραχονήσια Άγιο Γεώργιο, Αγριελαία, Μαυροπινή, Πολύφαδο, Ρο, Στρογγύλι, Ψωμί, Ψωραδιά και άλλα μικρότερα νησάκια. Στην κορυφή του ορυπωμένο πια μεσονικό κάστρο, χτισμένο πάνω στα αρχαία ελληνιστικά κρυπηδώματα της εποχής του Σωσικλή, Νικαγόρα. Είναι αυτό που έδωσε και το όνομά του στο νησί, Καστέλο Ρόζο, δηλαδή κόκκινο κάστρο. Το Καστελόριζο συνδέεται ακτοπλοϊκώς και αεροπορικώς με την ίσο Ρόδο. Η δημόσια συγκοινωνία διεξάγεται με ένα ταξί και ένα λεωφορείο που εκτελούν το δρομολόγιο στις διάφορες ομορφιές του νησιού. Το υπόλοιπο νησί εξερευνάται με τα πόδια μέσω ενός δικτύου φυσικών μονοπατιών. Για τα σκάφη λειτουργεί σταθμός ανεφοδιασμού στο λιμάνι του Καστελόριζου. Υπάρχουν ακόμα ταχυδρομείο, τράπεζα, ιατρείο και διάφορα μικρά καταστήματα για τις βασικές ανάγκες. Κάνοντας μια βόλτα στο λιμάνι, συναντάμε όμορφες βάρκες και ψαροκάικα, που είναι έτοιμες να πάνε να ρίξουν τα δίχτυα τους. Επίσης, συναντάμε τουριστικά σκάφη κάθε τύπου και μορφής. Γύρω-γύρω από το λιμάνι υπάρχουν παραδοσιακά καφενεία που μπορούμε να απολαύσουμε τον καφέ μας. Πηγαίνοντας για το μεσονικό κάστρο, μέσα από το πλακόστρωτο και τα πέτρινα σκαλοπάτια, συναντάμε τις εκκλησίες του Αγίου Νικολάου και του Αγίου Ιωάννου κοντά στο κάστρο. Το μεσαιωνικό κάστρο των Ιπποτών του Αγίου Ιωάννη χτίστηκε το 14ο αιώνα και σήμερα σώζονται μόνο τα ερείπια του κτίσματος, τα οποία βρίσκονται πάνω στο Καστελόριζο, τον κόκκινο βράχο, όπου προέρχεται και η ονομοσία του νησιού. Αν και μικρό νησί, το Καστελόριζο έχει μεγάλη ιστορία, αφού είχε κατοικηθεί ήδη από την νεολιθική εποχή. Στη συνέχεια απικίστηκε από τους Δωρείς. Αυτοί έδωσαν στο νησί το όνομα Μεγίστη. Οι Άραβες την ονόμασαν Μαγιάς και οι Οθωμανοί Μέης. Την ονομασία Καστελόριζο έλαβε περί το τέλος του 14ου αιώνα από τους Ιωαννίτες Ιππότες επί του 8ου Μαγίστου του Τάγματος, όταν έκτισαν επί του κόκκινου βράχου του λιμανιού. Κάνοντας μία βόλτα στο πλακόστρωτο δρομάκι στην είσοδο του λιμανιού,
συναντάμε το Λυκιακό τάφο. Πρόκειται για έναν τάφο του 4ου αιώνα π.Χ., λαξευμένο στους πρόποδες του κάστρου. Αξίζει να σημειωθεί ότι οι Λύκοι ονομάζονταν οι κάτοικοι της περιοχής της Μικράς Ασίας, γιατί ο θεός τους ο Λύκιος Απόλλωνας λατρευόταν ως Λύκος. Συνεχίζοντας το περιφερειακό πλακόστρωτο, φτάνουμε στο Μαντράκι, που έχει ένα απάνωμο λιμανάκι γεμάτο ψαρόβαρκες. Γύρω-γύρω είναι χτισμένα πάρα πολλά αρχοντικά σπιτάκια, που τα περισσότερα έχουν ανακαινιστεί. Στην πλατεία του χωριού βρίσκεται το άγαλμα της κυρία της Ρο. Ο ναός του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης, και δίπλα βρίσκεται η Σαντραπία Αστική Σχολή, που ιδρύθηκε το 1903 δαπάνη των ευεργετών Λουκά και Αναστασία Σαντραπέ. Πάνω από το Μαντράκι δεσπόζει ο μεγάλος Μητροπολιτικός Ναός των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης. Το λαμπρό θρησκευτικό και αρχιτεκτονικό στολίδι, συνυφασμένο με την κοινωνική και πολιτική ζωή του Καστελόριζου από την ίδρυσή του μέχρι σήμερα. Πρόκειται για ναό εξαιρετικής τέχνης, σε ρυθμό τρίκλινης θολωτής βασιλικής, με πλούσια εικονογράφηση μαρμάρινα τέμπλα και πανύψηλο μαρμάρινο καμπαναριό. Η στέγη της Μητρόπολης αυτή στηρίζεται σε μονολιθικούς γρανιτένιους σκίονες που μεταφέρθηκε από τον ναό του Απόλλωνα στα Πάτερα της Λυκίας στη Μικρά Ασία. Πότε ακριβώς ιδρύθηκε δεν γνωρίζουμε με βεβαιότητα. Ακριβώς γιατί υπάρχουν διάφορες πληροφορίες. Στον οικισμό υπάρχουν πολλά παλαιά αρχοντικά, τα περισσότερα από τα οποία έχουν ερημώσει, αφού οι περισσότεροι κάτοικοι έχουν μεταναστεύσει εδώ και χρόνια, κυρίως στην Αυστραλία. Τα σπίτια έχουν αναστηλωθεί σήμερα, αποτελούν αυθεντικά δείγματα παραδοσιακής, δωδεκανησιακής αρχιτεκτονικής. Προκαλούν εντύπωση με την ομορφιά τους, που οφείλεται στα κοινά υλικά, όπως ντόπια πέτρα, ξύλο από τη Μικρά Ασία, σιδεριές, κεραμίδια από την Ατάλεια και από τη Μασσαλία. Στην δυτική πλευρά του Καστελόριζου βρίσκεται το σημαντικότερο μνημείο του νησιού, το Παλαιόκαστρο. Πρόκειται για αρχαίο οικισμό με πολλά κτίσματα και δεξαμενές. Στη δωρική Ακρόπολη του 3ου αιώνα π.Χ. σώζεται μία επιγραφή που περιλαμβάνει τον όρο Μεγίστη. Στην περιοχή, στη θέση Λιμενάρη, υπάρχουν κυκλόπια τείχη. Οι πρώτοι κάτοικοι της Μεγίστης που έλαβε και μέρος στην εκστρατεία της Τρίας, μαζί με τα άλλα δωδεκάνησα, ήταν δωρηείς που είχαν κατακτήσει στη Ρόδο, με την οποία συνδεότανε πολιτικά και διοικητικά, και αργότερα υποχρεώθηκε εκ του κινδύνου της κατάληψής της να συμμαχίσει με τους Αθηναίους, προκειμένου να τους βοηθήσει στους αγώνες εναντίον των Περσών. Το νησί διακυβερνήθηκε από ενάρετους και δραστήριους Ρόδιους διοικητές, τους λεγόμενους επιστράτες. Λαμβάνουν όμως υπόψη ότι το 333 π.Χ. μέχρι και το 304 π.Χ. οι Μεγίσθοι έκοβαν δικά της νομίσματα
τούτο σημαίνει ότι την περίοδο αυτή ήταν τουλάχιστον αυτόνομη. Πάντως, επί Δημητρίου του Πολιορκητού, η Μεγίστη επανήρθε στην πλήρη εξάρτηση της Ρόδου, ακολουθώντας την τύχη αυτής. Η Μεγίστη απέκτησε μερική αυτονομία που καταργήθηκε το 38 π.Χ. από τον αυτοκράτορα Δεσπασιανό και μετά τη διέρρωση του Ρωμαϊκού κράτους περιήλθε στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Κατά τους Βυζαντινούς χρόνους, το νησί περιλαμβάνεται στο θέμα κυβεραιωτικών όπως και η Ρόδος. Το 1306 καταλαμβάνεται από τους Ιωνίτες υπότες της Ρόδου, από το Μέγα Μάγιστο Φουλκ Ντελ Βιλαρέ. Την περίοδο αυτή οι υπότες εξόριζαν στο Καστελόριζο τους ανεπιθύμητους και γενικότερα όλους εκείνους που ήθελαν να τιμωρήσουν. Το 1440 καταλαμβάνεται από το Αιγυπτιακό στόλο του Τζελάλ Ελντίν, που ερείπωσε την πόλη και μετέφερε τους κατοίκους εχμαλώτους στην Ανατολή. Το 1461 περιέρχεται στην κατοχή των Καλανοτών. Το 1480 το νησί ερημώνεται πάλι από τους Τούρκους, ενώ το 1498 το αναλαμβάνει ο βασιλιάς της Νεάπολης. Το 1512 το καταλαμβάνουν οι Ισπανοί και το 1523 ο Σουλτάνος Σουλεϊμάν ο πρώτος ο Μεγαλοπρεπής. Από το 1570 μέχρι το 1659 κυριαρχούν οι Ενετοί και μετά από αυτούς οι Οθωμανοί Τούρκοι από το Σουλτάνο Σουλεϊμάν τον δεύτερο. Η Μεγίστη υποτάσσεται δίχως αντίσταση στον τουρκικό ζυγό, πληρώνοντας μόνο έναν ετήσιο φόρο και κατορθώνει να διατηρήσει τα προνόμια της θρησκείας, της γλώσσας και τις εθνικές παραδόσεις. Όταν κηρύχθηκε η Επανάσταση του 1821, οι κάτοικοι του Καστελόριζου συμμετείχαν στον αγώνα, προσφέροντας τα πλοία τους ενάντια στον τουρκικό στόλο. Μετά από την επιτυχία απελευθέρωση της Ελλάδος, το πρωτόκολλο του Λονδίνου το 1830 όριζε τα Δωδεκάνησα να ξαναγυρίσουν υπό τουρκική κυριαρχία. Από το λιμάνι 401 πέτρινα σκαλιά οδηγούν στον Άγιο Γεώργιο του Βουνού. Βρίσκεται στην περιοχή του Παλαιόκαστρου και περιστοιχίζεται από τεράστιες φυσικές πλάκες. Στο Καστελόριζο υπάρχει αρχαιολογικό και λαογραφικό μουσείο. Το μουσείο στεγάζεται στο λευκό ιστορικό κτίριο, πάνω από το αναπαλαιωμένο τον εξωτερικό προμαχώνα του Κάστελο Ρόζα. Τα εκθέματα περιλαμβάνουν αρχαιολογικά ευρήματα, εκθέματα ανεκτήμητης αξίας από διάφορες περιόδους της αρχαιότητας, τοιχογραφίες του 17ου αιώνα, παραδοσιακές στολές και αντικείμενα λαϊκής τέχνης.
Καστελοριζιάς, η νηφική στολή, αποτελείται από τη Βράκα, την Μπεκαμίσα, το Καβάδι, το Ζώσμα, το Κοντόχι, το Τσακί, τη Μαντήλα, τις κοντούρες, τις μπούκλες, τα βραχιόλια, τα δαχτυλίδια, τα σκουλαρίκια και πάνω στο τσακί οι χρυσές λίρες. Η κυρία στολή της Καστελοριζιάς αποτελείται από τα ίδια εξαρτήματα όπως την προηγουμένη που περιγράψαμε, με την διαφορά, αντί καβάδι φοράει γούνα. Την μαντήλα η δική μου την χάνει να είναι 300 χρόνων. Το νησί έχει καταγάλανα νερά και προσφέρεται για θαλάσσιο μπάνιο, στο Μαντράκι, στις Πλάκες και στον Κάβο. Επιβάλλεται να κολυμπήσετε στο θαλάσσιο χώρο της Γαλάζιας Σπηλιάς. Σαν πέσει το βράδυ, μπορούμε να κάνουμε μια νυχτερινή βόλτα γύρω από το λιμάνι και να απολαύσουμε διάφορα καστελορίζικα εδέσματα. Από το λιμάνι βλέπουμε τα φώτα από τις ακτές της Τουρκίας και από την πόλη Γκάς. Σαν ξημερώσει, μπαίνουμε σε ένα ψαροκάικο. Αρχίζουμε μια θαλασσινή περιήγηση γύρω από το νησί, βλέποντας μικρά και γραφικά νησάκια. Ο πρώτος μας σταθμός είναι το γαλάζιο σπήλαιο του Καστελόριζου, ή γνωστότερο με το όνομα σπηλιά του Παραστά ή Φώκιαλη από τις φώκες που κατοικούν μέσα. Είναι το μεγαλύτερο από τα ενάλια σπήλαια της Ελλάδας και ένα από τα γνωστά παγκοσμίως για τον πλούσιο σταλακτικό στολισμό που διαθέτει. Βρίσκεται στο νότιο σημείο του νησιού και έχει μήκος 75 μέτρα και ύψος 35 μέτρα.
Η είσοδος είναι συγκριτικά χαμηλή στο ύψος μιας μικρής βάρκας. Αφήνοντας το γαλάζιο σπήλαιο, ξεκινάμε την εκδρομή μας για το νησάκι της Ρο. Βλέποντας τη διαδρομή μας μικρές σπηλιές που έχουν δημιουργηθεί πάνω στα βράχια από την αγριεμένη θάλασσα. Φτάνοντας στο νησάκι της Ρο, στο μικρό φυσικό λιμανάκι του, συναντάμε το παρεκκλήσι του Αγίου Γεωργίου. Κάνοντας μια μικρή βόλτα, βλέπουμε τον τάφο της Κυρά της Ρο.